πρώην παίκτης της Λουκόιλ Academic, στην δεύτερη επαγγελματική ομάδα της καριέρας του. Ανοίγει το σκορ, θα λέγαμε, στο κλειστό Δημήτρης Κραχτίδης. 0-1 για την Καβάλα. Ελεύθερο τρίποντα από τον Κώστα Χαραλαμπίδη και βέβαια χέρι Αλφάδη, δεν είναι να τον αφήνεις. Τις πάλες όταν πιέζει την πάσα να δυσκολεύει τις πάσες όταν πιέζει την μπάλα. Γενικά είναι παίκτης ο οποίος έχει καλά δείγματα γραφής. Νέο τρίποντο, εύστοχο και πάλι από τον Κώστα Χαραλαμπίδη. Αλλαγή πορείας από τον Ντέιλ. Είναι η δεύτερη. Χαραλαμπίδης 3-3. Είναι φάουλ από τον Ομπράιαντ. Ο Πιλοίδης του εξηγεί τι ακριβώς ήταν αυτό το λάθος, το οποίο δεν φάνηκε πολύ καλά. Το καλάθι στο μεταξύ από τον Κώστα Χαραλαμπίδη, σε μύκτης που αν βρει ρυθμό τότε δεν σταματάει και γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνος για την αντιπάλη ομάδα. 16-15 με το εύστοχο τρίποντο του Έλληνα γκάρντ. Μπαύτσιτς. Πάνω του είναι ο Σίμτσακ. Η πάσα στο Χαραλαμπίδη, ακόμη ένα καλάθι από τον 35χρονο Έλληνα γκάρντ. Τα δύο παίκτες, πολύ μεγαλύτερο σώμα ο Τσέρανιτς. Γι' αυτό και οι παίκτες του Καλαφαντάκη προσπαθούν να του περάσουν την μπάλα σε κάθε επίθεση. Χαραλαμπίδης για τον Τσέρανιτς στο καλάθι, 29-26. Και το κλειστό της Γλυφάδας, Ίκαρος Ολυμπιακός. Και την Δευτέρα το πρόγραμμα ολοκληρώνεται με τον αγώνα ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και το Μαρούσι. Τρίποντα από τον Χαραλαμπίδη και φάουλ. Πάει για το τετράποντο ο Κώστας Χαραλαμπίδης, καθώς πήρε το φάουλ από τον Κωστόφ. Μάλιστα είναι και το πέμπτο ομαδικό φάουλ της Καβάλας. Εδώ ο Βούλγαρος του πήρε τα πόδια όπως κινήθηκε και βέβαια είναι σωστό το σφύριγμα. Το τετράποντο από τον Κώστα Χαραλαμπίδη, 33 στα μέσα της δεύτερης περίοδου. Χαραλαμπίδης ο οποίος δείχνει ακούραστος. Μέχρι μέσα άλλο ένα καλάθι από τον Κώστα Χαραλαμπίδη στους 21 πόντους στα πρώτα 15 λεπτά του αγώνα. Που θα μπορεί να συνεχίσει. Το rebound από τον Μπαύτσιτς. Χαντ μέχρι μέσα το ανάποδο lay-up. Αυτή τη φορά πήρε την πάσα από τον Κώστα Χαραλαμπίδη. Ο Καόδ έχει μεταμορφωθεί σε αυτά τα... Είμαστε στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Μάλιστα δύο φάουλ του Τέιλορ πάει να κλέψει την μπάλα πάνω στην τρίπλα ή πάνω στην πάσα. Χαραλαμπίδης αυτή τη φορά έβγαλε την πάσα για τον Ζάρα. Λάθος το οποίο εκμεταλλεύεται ο Καρίδας. Χαραλαμπίδης μέχρι μέσα από αριστερά με δεξί lay-up, αλλά σε κάθε περίπτωση σκόρα και βέβαια πρόβλημα για το Χαραλαμπίδη.